Να βάλουμε και τα πλακάκια σε κάτι διαφορετικό. Να αλλάξουμε τελείως το ύφος. Στο Design Pro, το πρόγραμμα που σου δίνει να σχεδιάσεις όποια ακριβώς κουζίνα χρειάζεσαι, είτε γωνιακή είτε ίσια κουζίνα, με premium σχεδιασμό, με μεγάλες αλλαγές να μπορείτε να κάνετε, να αφήσετε τη φαντασία σας ελεύθερη και θα δείτε ακριβώς αυτά που εννοώ. Σήμερα θα σας δείξω έναν σχεδιασμό κουζίνας γωνιακής με παράθυρο. Πάμε λοιπόν στα γρήγορα. Όπως έχω πει και άλλη φορά, εδώ υπάρχει για αυτούς που θέλουν να ξεκινήσουν να σχεδιάσουν το χώρο τους με καθοδήγηση χωρίς. Πατάμε χωρίς και ξεκινάμε. Ξεκινάμε λοιπόν. Το πρώτο πράγμα που θέλει να κάνουμε είναι το περίγραμμα του χώρου, του σπιτιού μας δηλαδή. Εμείς για τις ανάγκες του γυρίσματος φτιάχνουμε αυτό εδώ το παραλληλόγραμμο. Το κλείνουμε και πάμε μετά να βάλουμε παράθυρο. Το παράθυρο υπάρχει εδώ, τσεκάρεις, πηγαίνεις στον τοίχο και σου λέει το 210 είναι πόσο μακριά είναι από τη γωνία αυτή. Το ίδιο θα ίσχυε άμα ήταν σε αυτή την πλευρά ή στην άλλη πλευρά. Ας το βάλουμε εμείς ένα 20 για να μπορέσουμε να βάλουμε κάποια πράγματα που έχουμε στο μυαλό μας. Εσείς μπορείτε να το κάνετε σε άλλες διαστάσεις. Τοποθέτηση. Το παράθυρο έχει μπει. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την κουζίνα. Σε ποιους τοίχους θέλεις να βάλεις την κουζίνα σου? Ο τοίχος είναι Α και ο τοίχος Β. Από εκεί και πέρα ξεκινάμε τα ντουλάπια βάσης, όπως έχουμε πει και άλλη φορά. Πρώτα βάζεις το γωνιακό ντουλάπι βάσης. Μετά βάζεις ένα απλό ντουλάπι, μπορείς και σιρταριέρα, αλλά η σιρταριέρα για μένα πρέπει να είναι μεγάλη. Εδώ κάτω θα βάλουμε το νεροχύτη, εκεί δείχνει την ομορφιά του, την ωραία. Πηγαίνεις εδώ πάνω, νεροχύτης και πηγαίνεις 1 μέτρο. Νομίζω καταλαβαίνετε το πόσο εύκολα στείνεται το πρόγραμμα. Βάζεις ένα πλυντήριο πιάτων εφόσον το θέλεις. Εμείς θα βάλουμε, μπορείς και 60, εμείς θα βάλουμε 45. Μετά από εδώ ξεκινάμε να βάλουμε μία σιρταριέρα, όπως σας έχω πει, την οποία πρέπει κανονικά να είναι μεγάλη η σιρταριέρα σε φάρδος, ώστε να αξίζει και να πάρει πολλά προϊόντα. Βάζεις ακόμα ένα ντουλάπι απλό. Βάλαμε ακόμα ένα ντουλάπι απλό. Βάλαμε ακόμη ένα ντουλάπι απλό. Πάμε να βάλουμε τώρα τον φούρνο. Τόσο απλά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, στείνεται πάρα πολύ γρήγορα η κουζίνα. Και εδώ μπορείς να βάλεις μετά τα κρεμαστά τα ντουλάπια. Ξεκινάς πάλι από τη γωνία.
Τι κάνουμε τώρα στην προκειμένη περίπτωση εμείς με το παράθυρο? Το ύψος καταρχήν το φτιάχνουμε 1,20. Εδώ τώρα κοιτάξτε τι ομορφιά θα μπορέσω να σας δώσω. Λοιπόν, να βάλουμε ένα ντουλάπι πριν το παράθυρο. Απλώς 40 πόντους. Μπήκε. Πάμε τώρα να δώσουμε το άλλο το ντουλάπι μετά το παράθυρο. Δεν κάνουμε κάτι εμείς, το πρόγραμμα το κάνει μόνο του. Δεν κάνουμε κάτι εμείς, το πρόγραμμα το κάνει μόνο του. Σου λέει κατευθείαν πέρασέ το. Μπήκε. Βάζουμε ακόμα ένα 50 ντουλάπι κρεμαστό. Ύψος 1,20. Και εδώ τώρα μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι όμορφο. Παίρνουμε το μέτρο και μετράμε το χώρο αυτόν. Έχουμε 1 μέτρο δηλαδή ντουλάπι όλο. Εδώ είμαστε μέχρι το 1,35. Μάλιστα. Οπότε βάζουμε εμείς εδώ 1 μέτρο. Απορροφητήρας και εδώ βάζουμε ένα ντουλάπι 35 εκατοστά. Και αν θέλουμε και να το δώσουμε και λίγη ομορφιά περισσότερο, το φτάνουμε έτσι. Το πλάτος του 35. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα να δούμε αυτό εδώ το χώρο που έχουμε κάνει σε τρισδιάστατο, να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιτάξτε τι ομορφιά έχουμε δημιουργήσει. Πραγματικά καταπληκτικά αποτελέσματα. Δεν φτάνει μόνο αυτό, μπορούμε να δημιουργήσουμε και άλλες αλλαγές. Δηλαδή, αυτό το βάζουμε τζάμι. Όπως βλέπετε άλλαξε. Να βάλουμε και τα πλακάκια σε κάτι διαφορετικό. Να αλλάξουμε τελείως το ύφος. Νομίζω έχετε καταλάβει ως εδώ τα αποτελέσματα του Design Pro. Στο επόμενο επεισόδιο, για να μην γίνουμε πάρα πολύ κουραστικός, θα συνεχίσουμε από την κουζίνα από την άλλη πλευρά. Αυτό ήταν καθαρά για να δείτε το τι μπορούμε να σχεδιάσουμε με το παράθυρο, όταν υπάρχει παράθυρο, πόσο διαφορετικά δείχνει η κουζίνα. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Αυτό που έχω μόνο να σας προτείνω είναι να αφήσετε τη φαντασία σας να κάνει άπειρες μα άπειρες δοκιμές. Αλλάξτε τζάμια, πάγκους, φούρνους, σχέδια, τα πάντα. Γι' αυτό άλλωστε μπαίνετε και να δείτε το χώρο σας. Καλή δημιουργικότητα.